Καλό σας βράδυ. Χριστιανοί και χριστιανές, βγαίνω σε αυτό εδώ το βήμα για να κάνω κάτι που δεν έχω κάνει ποτέ άλλοτε. Βγαίνω για να κάνω ένα αφορισμό. Μετά το Καζαντζάκι έρχεται η σειρά του Γιωργάκη, του Παπανδρέου δηλαδή. Τον αφορίζω γιατί πήγε κατευθείαν στο φανάρι να ενημερώσει τον Οικουμενικό Πατριάρχη για την τρομοκρατία, αντί να έρθει πρώτα εδώ, στον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, να του αράψω εγώ το πράσινο φανάρι, να πάει μετά στο άλλο το φανάρι. Τον αφορίζω λοιπόν και δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Στο κάτω-κάτω της γραφής φύρα ήταν. Δεν θα υπέγραφε ποτέ. Αυτό είχα να πω και να κάνω για να τα βλέπουν και οι άλλοι που ετοιμάζουν ταξιδάκια προς τα εκεί. Προς το φανάρι. Γεια σας. 5 λοιπόν. 4 λοιπόν. 3 λοιπόν. 2 λοιπόν. 1 λοιπόν. Πάμε λοιπόν. Προκειμένου να σας μιλήσω για το φαβοδό. Γιατί τότε με τους πολέμους διανύσες και πάνω στα βουνά. Εγώ γέμισα με διάφορα, με καρδιά. Θα ήθελα την άποψή σας για το συνέδριο του Πασόκ. Αχ, το συνέδριο του Πασόκ ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ήταν το συνέδριο, ήταν γεμάτο. Ήταν το συνέδριο. Ήταν γεμάτο γάτους. Ο Πάγκαλος δεν είναι γάτος. Ένα ρόλο. Αν δεν ξέρεις τα λόγια, το ψινέδριο. Άκου τι είπε ρε, το ψινέδριο. Τι θα γινόταν μετά, αγόρι μου? Ο πρωθυπουργός μας, ο κύριος Σιμίτης, θα έστελνε αμέσως... Τι θα γινόταν, αγόρι μου? Ο κύριος Σιμίτης, ο πρωθυπουργός μας, θα έστελνε να τρέξει... Ο καθημερινός όμως Έλληνας έχει τρομο... Εντάξει. Αλλάζοντας θέμα, κυρίες και κύριοι, πάμε γρήγορα στις δηλώσεις του... Πάμε γρήγορα στις δηλώσεις του Πρωθυπουργού. Η επίσκεψη του Αραφάτ, κυρίες και κύριοι, στο πρόεδρο του Πετάτου, είχε τάτου. Άρε! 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 Τι θες ρώτησε? Όχι, δεν τελειώσαμε. Πάμε, παιδιά. Περνάμε στις αντιδράσεις από την επίσκεψη του Υπουργού Εξωτερικών Γεωργίου Παπανδρέου στο Φαντάδι. Είσαι ό,τι αγαπώ κι ό,τι ωραίο έχω. Τα έχουμε πάρει εμείς χοντά, τα νευρά μας έχουν τσιτώσει. Ο Σάμερ θα πληρώσεις. Πλανητής Χασιουάν έρχονται για να βοηθήσουν. Βινλάντε να βγες απ' τη σπηλιά σου.